αγώνα ο νούμερο 16 να ετοιμάζεται Αλέξανδρος Παπαδούλης, Πέτρος Σουρτζίνος, Φωτιάδου Σοφή, Καρπουζή Ιωάννη, Παποστόλου Μιχάλης, Δηλίλης Χρήστος, Καζανάς Νικόλαος, Κατσαλούλης Μιχάλης. Παρακαλούνται οι αθλητές στο βάθρο. Παπαποστόλου Μιχάλης στο βάθρο. Παρακαλούνται οι αθλητές. Δεύτερη θέση Δεσποτόπουλος Ιωάννης, τρίτη θέση Κανιμάς και Νικολακόπουλος. Παρακαλούνται οι αθλητές στο... Να ετοιμάζονται Κολοκότσιος Σπύρος και Αγγελάτος Παναγιώτης στο τατάμι Α έως 57 κιλά πέδες. Για το βάθρο Βλαχοθανάσης πρώτη θέση, Ορφανός δεύτερη θέση, Χρυσίνης τρίτη θέση. Παρακαλούνται οι αθλητές στο βάθρο. Ναι. Παρακαλείται για τον αγώνα μη 40 να προσέλθουν οι αθλητές Πολίτης Παναγιώτης και Χρυσαΐτης Γιώργος στο ring Δέλτα. Για τους αγώνες Muay Thai, Πολίτης Παναγιώτης Αθλητικός Σύλλογος Πολεμικών Τεχνών Κένταβρος, Χρυσαΐτης Γιώργος, Αθλητικός Σύλλογος Λέοντες Κερατσινίου. Να έρθουν στο ring Δέλτα. Πίσαρης Μανώλης και Τσούτσης Νεκτάριος στο τατάμι Α. Στο τατάμι ζητά οι προπονητές να φέρουν τα δελτία των αθλητών, παρακαλώ. Τατάμι Γ29, προετοιμασία αθλητών. Νικηφοράκης Ηρακλής, Βλάχος Μάριος, Στρατής Βαλάτης, Κουτσουρός Ιωάννης. Στο τατάμι ζητά να ετοιμάσονται Πατρίκιος Γεώργιος και Τσιούκας Γιώργος. Βλαχοθανάσης πρώτη θέση. Μπράβο Βασίλη! Βλαχοθανάσης πρώτη θέση. Παρακαλούμε τον αθλητή. Βλαχοθανάσης πρώτη θέση. Να προέλθει στο τατάμι ζήτα ο Χαλδαίος ο Πατρίκιος Γεώργιος και ο Τσιούμος Γιώργος. Και να ετοιμάζονται ο Φερεντίνος Αποστόλης και Κολυνιάτης Βαγγέλης. Ορφανίδης